Γεια σας! Σήμερα εδώ πέρα θα σας δείξουμε πώς να κάνετε την πίστα 1 στο... Geometry Dash. Ναι, στην πίστα 1 στο Geometry Dash. Σήμερα έχουμε έρθει με άλλο ένα βίντεο Geometry Dash. Και ήταν οι δύο. Η προηγούμενη πίστα κάναμε πρώτα την 2 πίστα γιατί μας φάνηκε λίγο πιο εύκολη από την 1. Όχι, Ναι, και η 1 είναι πανεύκολη. Αλλά μας φάνηκε λίγο πιο δύσκολη, λίγο όμως. Γιατί στο κόκκινο. ναι, στο κόκκινο θα δείτε σε λίγο. Γιατί θα είναι πάρα πολύ δύσκολο εκεί πέρα. Αν θέλετε μπορείτε να μας πείτε στα σχόλια ό,τι άλλο βίντεο θέλετε να κάνουμε. Ό,τι άλλο με παιχνίδια. Κάνουμε με παιχνίδια, με εφαρμογές, ό,τι άλλο θέλετε. Να Επίσης, το κόκκινο. Ναι, να το. Επίσης θα θέλαμε να σας πούμε ότι η εφαρμογή που φτιάχνουμε αυτό το βίντεο είναι η DU Recorder. Αν θέλετε να πάτε να την κατεβάσετε γιατί είναι πάρα πολύ τέλεια αυτή η εφαρμογή. Και ναι, ό,τι άλλα βιντεάκια θέλετε με παιχνίδια να κάνουμε μπορείτε να μας πείτε. Και αυτή ήταν η πίστα 1. Γεια σας!